Φίλες και φίλοι μου, γεια σας. Το quiz της ημέρας σήμερα στο σινεμά. Οι κάκτοι τρώγονται? Ξέρω τι θα πείτε, όχι, διότι δεν είμαστε και στο Μεξικό. Κι όμως, στη Μεσόγειο τρώμε ένα κάκτο και μάλιστα τον μαγειρεύουμε με τόσο πολλούς τρόπους που θα μείνετε με το στόμα ανοιχτό αν σας πω ποιο είναι αυτό το λουλούδι που τρώγεται, έχει αγκάθια. Η αγκινάρα. Η αγκινάρα λοιπόν είναι ένας κάκτος που τρώμε το λουλούδι του, όπως το ακούσατε ακριβώς. Βέβαια, εμείς στις αγορές τώρα νωρίς την άνοιξη βρίσκουμε τις ήμερες αγκινάρες, τις καλλιεργημένες, οι οποίες δεν έχουν αγκαθάκια, αλλά οι πιο νόστιμες είναι οι άγριες, παρόλο που είναι δύσκολο να τις καθαρίσουμε και υπάρχουν και από τις άγριες ακόμα πιο άγριες, οι πολύ μικρές αγκιναρούλες που είναι αυτοφιές φυτό της Ελλάδος παρακαλώ και ολόκληρη της Μεσογείου. Θα τις συνδυάσουμε με λεμόνι, σπαράγγια, κουκιά φρέσκα και κρεμμύδια. Όπως βλέπετε όλα αυτά τα υλικά είναι της εποχής, διότι τι καλύτερο από το να μαγειρεύουμε εποχιακά υλικά τα οποία έχουν και όλοι τους την οστιμιά. Μεγάλη κατσαρόλα, θα τελειώσω στο φούρνο αλλά θα σοτάρω στην κατσαρόλα και φυσικά θα σοτάρω με φυσικό χυμό ελιάς. Μ' αρέσει να το λέω έτσι και μάλιστα σε μια πολύ πρωτοποριακή συσκευασία ασκού. Μέχρι τώρα έχουμε συνηθίσει ότι έτσι κυκλοφορεί μόνο το κρασί και όμως εδώ, κοιτάξτε, η ροή σταματάει όταν θέλουμε. Δεν χρειάζεται να προσέχουμε όταν το αποθηκεύσουμε. Βλέπετε όπως σταμάτησε η ροή, δεν φοβόμαστε, μη λερωθεί ο πάγκος της κουζίνας μας, μη λερωθεί η συσκευασία που συνήθως έχουμε τέτοια προβλήματα με το ελαιόλαδο και κυρίως είναι προστατευμένο, δηλαδή μακριά από οσμές, διότι το ελαιόλαδο επηρεάζεται πάρα πολύ από τις οσμές, από το φως που το οξυδώνει, διότι η συσκευασία αυτή δεν επιτρέπει ούτε ίχνος οσμής, μυρωδιάς ή φωτός να περάσει μέσα στο ελαιόλαδο. Νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερη πατέντα έχει εφευρεθεί μέχρι σήμερα και για το λάδι. Εδώ λοιπόν τώρα έχω βάλει το λαδάκι μου και σοτάρω κρεμμύδια, μαζί με μπουτάκια κοτόπουλου, και λεμόνια ολόκληρα που θα κόψω στα δύο. Ωστόσο καθαρίζουμε με το πίλερ των λαχανικών τα σπαράγγια μας, ακριβώς όπως κάνουμε με τα καρότα, λευκά σπαράγγια, τελικά τη γεύση, πολύ ταιριαστά όπως και τα πράσινα άλλωστε με την αγκινάρα. Αφαιρούμε το κάτω κομμάτι το οποίο είναι το πιο σκληρό. Τέλεια. Σβήνω με λευκό κρασάκι αλατάκι, πιπέρι φρέσκο, και κρατάμε τα σπαράγγια μας. Χρειαζόμαστε ένα ευρύχωρο σκεύος και προθερμαίνουμε φούρνο στον αέρα 190 και είμαστε σχεδόν έτοιμοι για να βάλουμε αγκινάρες κάτω. Θα κάνουμε ένα στρώμα λοιπόν με αγκινάρες τις οποίες μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε φρέσκες ή κατεψυγμένες. Να ξέρετε ότι οι φρέσκες χρειάζονται πάντα περισσότερο ψήσιμο, άρα τις σοτάρουμε μαζί με το κοτόπουλο, όπως ακριβώς έκανα με τα κρεμμύδια ή τα λεμόνια.
ενώ οι καταψυγμένες όπως είναι αυτές δεν χρειάζονται τόσο χρόνο. Τις μικρές τις αφήνω ολόκληρες. Αλατίζω, λίγο μαϊντανό, κουκιά φρέσκα, μόνο οι καρποί, τα οποία μπορείτε να παραλείψετε αν θέλετε, λευκό ξύδι, λίγο σχοινόπρασο και είμαστε έτοιμοι να τουμπάρουμε το φαγητό μας. Χρώματα, μυρωδιές, αρώματα της άνοιξης. Φυτεύουμε τα σπαράγγια μας αφού τα κόψουμε στα δύο. Ωραία. Ζωμό από λαχανικά. Το υπόλοιπο σχοινόπρασο. Λίγο μαϊντανό ακόμα. Βλέπετε αυτές οι μαγειρικές οι πολύ απλές είναι οι καλύτερες. Αλατάκι. Πιπέρι. Το βάζουμε στο φούρνο για 50 με 55 λεπτά και μία ώρα να σας πω μια χαρά θα είναι, ώστε να έρθουν να μελώσουν τα λαχανικά και να σχηματιστεί μια ωραία σαλτσούλα, αλλά να μην σας τα λέω, να σας τα δείξω έτοιμα όταν πια μπορούμε να το δοκιμάσουμε κιόλας. Κοτόπουλο στο φούρνο με αγκινάρες και σπαράγγια. Υλικά για 4 άτομα. 5 με 6 σπαράγγια λευκά. 1 φλιτζάνι τσαγιού κουκιά φρέσκα ή κατεψυγμένα. 3 λεμόνια κομμένα στη μέση. 1 κιλό αγκινάρες φρέσκες ή κατεψυγμένες. 1 φλιτζάνι τσαγιού ελαιόλαδο. 6 μπουτάκια κοτόπουλου με το κόκαλο. 8 μικρά κρεμμύδια κομμένα στα 2. 1 φλιτζάνι τσαγιού κρασί λευκό. 3 κουταλιές της σούπας ξύδι από λευκό κρασί. 1 φλιτζάνι ζωμό κοτόπουλου ή λαχανικών. 2 κουταλιές της σούπας χινόπρασο. 1 τέταρτο φλιτζάνι μαϊντανό φρέσκο, αλάτι, πιπέρι φρεσκοτριμμένο. Είναι εύκολο όπως είδατε, στο φτερό δηλαδή γίνεται. Επίσης να ξέρετε ότι μπορείτε να δοκιμάσετε και με άλλο είδος κρέατος, δηλαδή ένα κουνέλι, αν το τρώτε. Κάποιοι το προτιμούν, ταιριάζει πάρα πολύ με τις αγκινάρες. Είναι εκπληκτικός συνδυασμός. Ακόμα, εγώ θα τολμούσα να το έκανα και με χοιρινές μπριζολίτσες, διότι η λιπαρότητα από το χοιρινό ανακόπτεται από το λεμόνι, τα σπαράγγια, το κρεμμυδάκι και την αγκινάρα και έρχεται και δένει τέλεια. Όπως πάντως και αν θελήσετε να το φτιάξετε, διότι ακόμα και ελιές μπορείτε να προσθέσετε μέσα πράσινες που θα παίξουν το ρόλο του λαχανικού και να αφαιρέσετε τα κουκιά που είναι λίγο δύσκολα για πολλούς. Να ξέρετε ότι έχετε ένα τέλειο, ανάλαφρο, μεσογειακό πιάτο ντυμένο με φυσικό χυμό ελιάς. Καλή μας όρεξη!